Μαλάκα βρίσκομαι σε μια χώρα η οποία γαμάει και δεν. Είμαι με την ομάδα, είμαι με την ομάδα και γίνεται τις πιτάνες, μαλάκα σκοτώνει με τέρα να κάνει. Όχι, πέθανε! Όχι ρε μαλάκα, όχι! Σκότωσε ρε μαλάκα, το πιστεύεις? Με σκότωσε, θα αναστήσω. Τι! Με σκότωσε. Σπύρο, εντάξει, θα περάσει. Δεν γίνεται, πρέπει να είμαστε εδώ. Σπύρο, χαλάρωσε, εντάξει. Μαλάκα δεν είναι έτσι τώρα αυτά τα πράγματα. Παίζω 2 μέρες συνεχόμενα. Είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν να με σκοτώνεις το έτσι? Ξέρεις, αυτός που με σκότωσε κατά λάθος είναι φίλος μου. Μαλάκα τον έχω γαμίσει. Τι έγινε? Τι είναι, λιποθύμησε? Σπύρο! Έλα αγόρι μου, έλα, θα περάσει. Εντάξει, δεν πειράζει. Ένα ασθενοφόρο παιδιά, ένα ασθενοφόρο.